φτάσαμε, είμαστε στον Όλυμπο, είμαστε κάτω στο Γκορτσιά. Σήμερα η ανάβαση θα είναι μέχρι το καταφύγιο του Πετρόστρογγα και αύριο έχουμε μια καλή μέρα, αλλά είναι έκπληξη, θα τα πούμε εκεί, ξέρετε. Αυτές παρά τα βουνά τις κορφές, νησιά και πόλη στα χωριά, γιοφίλια και πάρτε τα βρε. Πρώτη στάση. Πρώτη στάση, Λέγε. περάνε 40 λεπτά. Εύκολο φαίνεται. Οι μύγες, μπρο. Ένα μικρό σνακ, όχι χορηγία. Να το σημειώσουμε. Άμα θέλει, το κρύβουμε. Και συνεχίζουμε. Πάμε λίγο. Στα χωριά, γιοφίλια κι αλωνίστε τα βρε. Χαίρετε. Παρακαλώ, περάστε. Φτάσαμε στη σωτηρία μας. Καταφύγιο Πετρόστρογγα. Πάρτε φορά, κάντε, πιάστε τα βρε. Πιάστε δρόμους, πλατείες, τα στενά στην κύρα και πατήστε τα βρε. Κάπου εδώ, πρώτο πάρουμε το δρόμο για Μύτικα, κάναμε μια γρήγορη στάση στον Αποστολίδη που φάγαμε μια απίστευτη ομελέτα και συνεχίσαμε. Για προχωρά. Χωράμε ρε, προχωρά. Τώρα δεν θα χωράμε. Συγγνώμη. Ίσιο είναι. Ευθεία πας κάτω. Υψόμετρο 2.918. Μύτικας Όλυμπος 8, όχι 6 7.8 7.8 του 2026. Κορυφή της Ελλάδας. Μετά την ανάβαση στο Μύτικα δυστυχώς δεν έχουμε άλλα πλάνα, αφού ήμασταν πολύ κουρασμένοι, αλλά κατεβήκαμε και φύγαμε κατευθείαν για Ζολότα, όπου φάγαμε τα γνωστά απίστευτα μακαρόνια σου.